Πάμε για ψώνια. Τα κορίτσια, βρε που δεν σας παίρνει και τα τρία. Έλα να περάσουμε το μεγάλο δρόμο. Άντε Ρόζα, άντε Ρόζα. Τα μικρά τρέχουν. Άλλη διαδρομή σήμερα. Πάμε για ψώνια. Πάμε να πάρουμε μπανάνες που δεν πήραμε εχθές. Άντε με τα μυρίσματά σας τα πρωινά. Ο καιρός είναι μουντός. Ελικόπτερα συνέχεια περνούν, κάνουν ασκήσεις εδώ κοντά. Ένα μεγάλο πεύκο. Έτσι. Πάμε. Άντε, φτάνει. Πάμε τώρα, προχωράμε. Άντε, ας τρέξουμε λίγο, δεν φοράμε τα παπούτσια τα σωστά, αλλά μια που βγήκαμε να κάνουμε το τρέξιμο λίγο το πρωινό. Α, μάλιστα, έχουμε επισκέπτες εδώ τώρα. Εσύ μικρή κανόνισε, δεν έπρεπε να σε πάρω, γιατί είσαι καμπατζού. Όμορφα! Άντε μπράβο, και έχει κρεοπολείο και τα ταΐζουνε. Γι' αυτό έχουμε τώρα. Κακός τα πήρα τώρα, το μικρό κακός το πήρα, αλλά θα έχουμε πάλι τα χθεσινά. Ίσα ίσα που βγήκε από το λουρί της και πλησίασε και μετά σταμάτησε, αυτό ήταν. Αλλά είναι μπελάδες αυτά. Εδώ, πάμε. Σουτ, σιωπή. Άντε, άντε και ο Θεός βοηθός.